Αναφέραμε πριν και οι δύο την τηλεόραση. Αυτό τον κυρίαρχο των μέσων, κατά τη γνώμη μου, αλλά και κατά τις μετρήσεις, έως σήμερα τουλάχιστον. Και υπάρχει άλλος ένας μύθος που λέει ότι η τηλεόραση έχει πεθάνει. Τι συμβαίνει στην Ελλάδα κατά τη γνώμη σου, τι συμβαίνει στο εξωτερικό επίσης, πώς λειτουργεί δηλαδή αυτό το device και πώς λειτουργεί η τηλεόραση, και αν όντως έχει πεθάνει. Αγαπημένος μύθος. Καταρχάς, αυτό που ορίζουμε τηλεόραση μπορεί να μην είναι το ίδιο για όλους. Σωστά. Κάποιος μπορεί να μιλάει για τηλεόραση και να σκέφτεται αυτό το κλασικό μοντέλο γραμμικής τηλεόρασης, ελεύθερης τηλεόρασης, επίγεια μεταδιδόμενης ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Κάποιος άλλος μπορεί να ονομάζει τηλεόραση ή τηλεοπτική εμπειρία το γεγονός ότι μέσα από μια οθόνη εγώ βλέπω και ελεύθερα κανάλια και συνδρομητικά και πλατφόρμες και YouTube και κάνω 1002 άλλα πράγματα και web TV και φωτογραφίες στο κινητό μου κλπ. Οπότε ο ορισμός αυτός καθεαυτός της τηλεόρασης δεν είναι ίδιος. Σωστά. Σήμερα σε σχέση με, δεν θα πάω μακριά, 10 χρόνια πριν. Έτσι ακριβώς. Επομένως η τηλεόραση, αυτό που ονομάζουμε τουλάχιστον εμείς στην Tempo MD τηλεόραση, δεν είναι αυτό που ήταν 10 χρόνια πριν. Και σίγουρα αυτό δεν πεθαίνει. Υπάρχει πράγματι μία άποψη που λέει και που είναι στηριγμένη σε facts, που λέει ότι κάποιος κόσμος δεν βλέπει πια τηλεόραση. Αρκετοί από αυτούς τους κάποιους είναι και marketing managers και εμπορικοί διευθυντές και μηντιάδες ακόμα, ή τέλος πάντων βλέπουν λιγότερη τηλεόραση από ό,τι στο παρελθόν. Και αυτό καμιά φορά επηρεάζει τη σκέψη μας και τις αποφάσεις μας. Επίσης είναι γεγονός ότι κάποια κοινά, όχι επί προσωπικού, αλλά επειδή οι έρευνες το δείχνουν, έχουν απομακρυνθεί. Αυτό που ονομάζουμε Generation Z ή τα 18-24, πράγματι σε επίπεδο και ημερήσιας κάλυψης με βάση τα στοιχεία της Nielsen, αλλά και χρόνου παρακολούθησης και εβδομαδιαίας κάλυψης, είναι κοινά τα οποία όντως έχουν απομακρυνθεί από την τηλεόραση. Δεν βλέπουν καθόλου, ούτε αυτό είναι αλήθεια. Γιατί συγκεκριμένα προγράμματα, είτε αθλητικά, είτε shows, είτε συνεχίζουν και τα βλέπουν. Μάλιστα τα βλέπουν ή ζωντανά ή με άλλους τρόπους. Αλλά υπάρχει και οικογενειακή θέαση, νομίζω. Δηλαδή, και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και οικογενειακή θέαση ακριβώς. Ή η θέαση της παρέας, στα αθλητικά κλπ. Η οποία είναι και πολύ ισχυρή και πολύ interactive. Πάντως είναι αλήθεια ότι αυτά τα κοινά έχουν απομακρυνθεί και αυτό το φαινόμενο καταγράφεται καμιά φορά και στα νούμερα ακόμα πιο έντονα ή τέλος πάντων το βλέπουμε εμείς πιο έντονα, γιατί είδαμε την τεράστια αύξηση το 20 και το 21 με το COVID. Είδαμε μια τεράστια αύξηση της τηλεθέασης και σε αυτά τα κοινά και σε όλα τα κοινά. Και τώρα επειδή επανερχόμαστε σε μια κανονικότητα, έχουμε στο μυαλό μας τη μέγιστη τηλεθέαση εκείνη του 20 και του 21 και όχι την τηλεθέαση του 17, του 16, του 15. Σωστά. Επομένως, συγκρίνοντας με το 20 και το 21, πράγματι νιώθουμε ότι υπάρχει μια δραματική πτώση, η οποία όμως δεν είναι ακριβώς τόσο μεγάλη, γιατί αν πάει κανείς πίσω στα στοιχεία θα δει ότι... Να πούμε ότι στο 20 και στο 21 είχαμε πολύ μεγάλη ανάγκη για ενημέρωση. Άμεση ενημέρωση που κάπως εκείνη τη στιγμή την παίρναμε. Και είμαστε και μέσα στο σπίτι. Είμαστε μέσα στο σπίτι, δηλαδή, ναι, είμαστε μέσα στο σπίτι. Τι κάνει ο άλλος. Αλλά θέλαμε πάρα πολύ να πάρουμε το ενημερωτικό κομμάτι και οτιδήποτε και από πρόσωπα τα οποία γνωρίζουμε. Ισχύει. Γιατί προφανώς είχαμε ενημέρωση και online, αλλά τα πρόσωπα που γνωρίζαμε μας δίνανε μια εμπιστοσύνη τότε. Οπότε Ισχύει. Οπότε αυτό το φαινόμενο ή αυτό το perception γίνεται ακόμα πιο έντονο, γιατί πολλές φορές ξεκινάμε έχοντας στο μυαλό μας τη βάση του 20 ή του 21. Σωστά. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ναι, Generation Z βλέπουν λιγότερο τηλεόραση. Και η αλήθεια είναι ότι στο εξωτερικό ακόμα λιγότερο από ό,τι στην Ελλάδα. Και στο εξωτερικό μάλιστα δεν είναι μόνο το Generation Z, σε κάποιες χώρες είναι και άλλα κοινά μεγαλύτερων ηλικιών. Στην Ελλάδα παρόλα αυτά βλέπουμε ότι ειδικά αν κάνουμε τη σύγκριση της τηλεθέασης του σήμερα σε σχέση με το προ-COVID διάστημα, σε κάποια κοινά δεν υπάρχει πτώση μεγαλύτερων ηλικιών, 45 πλάς για παράδειγμα. Σε κάποια κοινά
η πτώση είναι μικρότερη. Σε κάποια κοινά δεν υπάρχει πτώση της κάλυψης τόσο, υπάρχει πτώση του μέσου χρόνου τηλεθέασης, σε κάποια άλλα κοινά υπάρχει μικρή πτώση και της κάλυψης, αλλά σε κάθε περίπτωση οι μειώσεις αυτές είτε είναι ελάχιστες ή μηδαμινές, είτε είναι μικρές σχετικά. Επομένως, αυτό που όντως παρατηρούμε στο Generation Z και στους νεότερους ανθρώπους δεν είναι γενικευμένο. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι ξαφνικά από το 20 και εδώ σταματήσαμε να βλέπουμε τηλεόραση. Να πω ότι υπάρχουν μοναδικά μέσα, ένα κανάλι Χ, να μην κάνουμε εδώ διαφήμιση, μπορεί σε ημερήσια βάση να το παρακολουθούν πάνω από το 50% του πληθυσμού, πάνω από το 40% του πληθυσμού. Εξακολουθούν δηλαδή τα νούμερα και είναι μεγάλα. Το δεύτερο είναι ότι αυτό που πρέπει να σκεφτεί κανείς σε σχέση με την τηλεόραση είναι πού απευθύνομαι. Αν απευθύνομαι πραγματικά σε νεότερες ηλικίες, γιατί το brand μου είναι απόλυτα νεανικό, πρέπει σίγουρα να σκεφτώ πάρα πολλά πράγματα. Εναλλακτικά, είτε εναλλακτικά μέσα στην έννοια της τηλεοπτικής οθόνης, CTV, συνδρομητική τηλεόραση, συγκεκριμένα formats, web TV κλπ. Είτε φυσικά θα πρέπει να πάω σε πλατφόρμες, σε ψηφιακό περιβάλλον, σε εξωτερική διαφήμιση, σε κάποιες περιπτώσεις, σε ραδιόφωνο κλπ. Όταν τα κοινά μου είτε δεν είναι νεανικά, είτε η αγοραστική δύναμη του νεανικού κοινού δεν μου αρκεί για το business μου, πολύ περισσότερο όταν είμαι μια μεγάλη μάρκα, συνεχίζω να χρειάζομαι την τηλεόραση. Είτε με την παραδοσιακή της μορφή, που και αυτή είπαμε ότι εξακολουθεί η τηλεθέαση να είναι σε υψηλά επίπεδα, είτε με τις πιο νέες της μορφές. Μόνο η τηλεόραση αρκεί πλέον. Μπορεί να πει κάποιος ότι τη δεκαετία του 70, του 80 ή του 90, με την είσοδο της ιδιωτικής τηλεόρασης, πιθανώς η τηλεόραση από μόνη της θα ήταν αρκετή. Είναι αρκετή? Όχι. Αυτό έχει αλλάξει. Αυτό έχει αλλάξει. Δεν μπορεί η τηλεόραση, ακόμα και σε περιπτώσεις μεγάλων brands, ακόμα και σε περιπτώσεις όπου η κάλυψη υπάρχει στη τηλεόραση, δεν είναι αρκετή, γιατί υπάρχει πλέον ανάγκη και δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή με τον καταναλωτή σε όλο το μήκος του αγοραστικού του ταξιδιού, και οι μάρκες έχουν ανάγκη να επεμβαίνουν σε κάθε σημείο αυτού του ταξιδιού, και επομένως άλλα κανάλια, άλλες πλατφόρμες, άλλοι τρόποι επικοινωνίας πρέπει να αξιοποιούνται ακριβώς για να είμαστε παρόντες ως μάρκες την κάθε στιγμή.